Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε πάλι Stickman Series, αλλά σήμερα θα φύγουμε από τη φυλακή όπως στο προηγούμενο επεισόδιο μας. Πήγαμε να κλέψουμε την τράπεζα, αλλά πήγαμε φυλακή, αλλά τώρα θα αποδράσουμε! Και αυτό λέγεται Escaping the Prison. Ας αρχίσουμε! Ναι ρε, έχεις προβλέμα που είμαστε στη φυλακή, έχεις προβλέμα. Προβλέμα. Yeah, of course it's man, of course. Τι μας έφερε το φλαράκι μας? Αχ, άγιο κέικ. Yum κέικ. Ας κάνουμε αυτό. Επαγγελματίας. Όχι. Έβγαλε μπράτσα άνθρωπος. Ήθελε να μαχαιρωθεί. Αχ. Δεν έχουν υγιεινή διατροφή δηλαδή. Καθόλου υγιεινή διατροφή. Ευτυχώς που δεν την έφαγε. Αχ, το καθαρό του χειγόνο. Να υπήρχε κιόλας. Πάει τελείως. Πεθάναμε, ναι. Ας δούμε τώρα. Rocket Launcher. Πάμε. Μπαμ. Τι βλάκας και κολόφαντος. Έλεος, ούτε να ρίχνουν δεν ξέρει άνθρωπος. Ας πάμε κινητάκιος. Ναι. Σεπτέμβερ 12:53. Ναι. Όχι ρε. Τι λένε ρε. Φίλε, πρέπει να κορευτείς ή να κάνεις μπάνιο. Ειδικά αυτός. Θα κάνει αντάβιες. Λοιπόν, ναι. Σε μισό. Φύγε, Stickman Bait. Αμπαμ! Σε μισό. Ναι. Λοιπόν. Teleporter! Ο καημένος. Θα πάτε και στις φυλάκι, σκουλίκια. Λοιπόν, θα κόψουμε τα παράθυρα. Ναι, πέφτουμε κάτω. Ωραία, το ίδιο. Ας κόψουμε τώρα την πόρτα. Επίδεση. Πάρτι. Πάρτο. Καλά να πάθεις ηλεκτροσόκ. Έφυγε, δυστυχώς δεν προλάβατε. Πάμε. Χειρομοβίδα. Δεν έχει μυαλό άνθρωπος. Fuck.
Καρεκλίτσα. Ας πάμε από εδώ. Ναι, το ήξερα. Ψητός στα κάρβουνα. Ας πάμε τώρα από εδώ. Ας πάμε με Jackpack. Ξαναγύρισες. Ναι, βαριόμουν έτσι, ρε. Βλακεία ήταν. Ας πάμε. Rope. Ή καλύτερα, rope. Ζήτω. Καίγομαι. Τα κατάφερα. Μάλλον όχι. Ας πάμε άλλο τσίπτωτο. Ζήτω, εργαλεία. Φέλνες. Μπαμπαμ. Τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε. Περίμενε. Να το ξανακάνουμε μία. Μπιπ. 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 Ρε πλενέκε. Τώρα πάμε με drill. Πώς χώρισε αυτό στην τούτα. Ευτυχώς που δεν ήταν ξανά το τρένο. Μπλα μπλα μπλα. Αόρατος. Καλά να πάθεις. Γκρόμπαρ. Έχεις υπνάδα. Γεια παιδιά. Τι βλάκας. Πάμε ξανά. Ναι. Από εδώ. Δεν πάει καλά. Ας ανεβούμε πάνω. Parkour City. Παγκόσμιο εχθρέ μου, εσύ που με φυλάκισες. Είμαστε στην Άγρια Δύση πια. Χάσαμε. Πάμε ξανά. Χάσαμε ξανά. Πάμε ξανά. Γιατί το παθαίνω αυτό. Ξανά. Parkour City μιλάμε. Εσύ που με φυλάκισες θα πάθεις την πλάκα σου. Πάρτα, πάρτα, πάρτα.
Έτσι πνάδα στο full. Μπα. Πώς θα φύγω τώρα με το αστυνομικό τμήμα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το δεύτερο βίντεο μου με το Stickman Series, το Escape from the Prison. Για την άλλη φορά θα ληστεύσουμε και θα πάρουμε έναν κρίσο. Bye!